Πολυγύρου. Η πρώτη αφορά την επισκευή υπολογιστών των μαθητών και καθηγητών του σχολείου μας, ενώ η δεύτερη τη διαχείριση παλιού ανενεργού εξοπλισμού πληροφορικής. Πέρσι, οι συμμαθητές μας της Β' τάξης πληροφορικής ίδρυσαν και λειτουργήσαν μια εικονική επιχείρηση τεχνικής υποστήριξης και επισκευής υπολογιστών. Για τις υπηρεσίες τους χρέωναν ένα συμβολικό ποσό που πήγαινε ως δωρεά στο χαμόγελο του παιδιού. Η δράση τους αυτή παρουσιάστηκε στο 4ο μαθητικό συνέδριο πληροφορικής. Φέτος, εκμεταλλευόμενοι την εμπειρία τους, αποφασίσαμε να ξαναφτιάξουμε την εικονική επιχείρηση. Μάλιστα, σκεφτήκαμε να βελτιώσουμε και να αναβαθμίσουμε τη λειτουργία της με την εμπλοκή σε αυτήν μαθητών και καθηγητών του τομέα οικονομίας διοίκησης του σχολείου μας, οι οποίοι ασχολήθηκαν με θέματα οργάνωσης και μάρκετινγκ. Απευθυνόμαστε λοιπόν στους μαθητές και στους καθηγητές του σχολείου μας και τους λέμε: χάλασε ο υπολογιστής σας, κόλλησε ιό, χρειάζεται αναβάθμιση. Φέρτε τον σε εμάς και εμείς έναντι συμβολικής αμοιβής, η οποία πάει στο χαμόγελο του παιδιού, αναλαμβάνουμε να το περιποιηθούμε. Έτσι πετυχαίνουμε 3 στόχους. Πρώτον, βοηθάμε ώστε να ελαττωθεί άσκοπη αγορά καινούριων υπολογιστών. Δεύτερον, μαθαίνουμε στην πράξη πώς λειτουργεί μια επιχείρηση. Και τρίτον, εκπαιδευόμαστε στην κοινωνική προσφορά, μιας και τα χρήματα από τη χρέωση των υπηρεσιών μας πάνε στην κουμπαρά του χαμόγελου του παιδιού. Αλλά τι είναι τελικά η εικονική επιχείρηση? Η εικονική επιχείρηση αποτελεί παρομοίωση μιας πραγματικής επιχείρησης που οργανώνεται και διαχειρίζεται από μαθητές με σκοπό να προετοιμάσει ένα πραγματικό εργασιακό περιβάλλον. Με την καθοδήγηση καθηγητών και τη συνεργασία με εταίρους του πραγματικού επιχειρηματικού κόσμου, οι μαθητές αντιλαμβάνονται την χρήση της επιχειρηματικής του δραστηριότητας, τα προϊόντα και τις υπηρεσίες, τη δομή και τις ανάγκες της, εμπλέκονται σε καθημερινές διοικητικές ασχολίες. Η επιχείρηση λειτουργεί από τον Οκτώβριο του 2012 μέχρι σήμερα στο πλαίσιο ενός καινούργιου μαθήματος της ειδικής σταματικής δραστηριότητας. Ο χρόνος που αφιερώνουμε στην επιχείρησή μας είναι 2 ώρες κάθε εβδομάδα. Οι εργαζόμενοι της επιχείρησης είναι οργανωμένοι σε τμήματα. Η επιχείρηση μας έχει τμήμα δημόσιων σχέσεων, στο λογιστήριο, τμήμα marketing, τεχνικό τμήμα κτλ. Έδρα της επιχείρησης είναι το ΕΠΑΛ Πολυγύρου. Ειδικότερα χώρες που χρησιμοποιούμε είναι το εργαστήριο κατεύθυνσης πληροφορικής, Timothy Berners-Lee, στο οποίο γίνεται και το μάθημα της συντήρησης υπολογιστών. Όπως κάθε επιχείρηση που σέβεται τον εαυτό της, έτσι και η εικονική μας επιχείρηση έχει διαδικτυακή παρουσία. Για να μας επισκεφτείτε, μπείτε στο pixpc.blogspot.com. Στην αρχή της λειτουργίας της επιχείρησης αποφασίσαμε να μελετήσουμε ορισμένα βασικά στοιχεία της αγοράς στην οποία δικαιούμασταν τους μαθητές και τους καθηγητές του ΕΠΑΛ Πολυγύρου. Η διερεύνηση αυτή έγινε με τη χρήση ερωτηματολογίου όπου μελετήσαμε θέματα όπως το ποσοστό των μαθητών που έχουν 1, 2 ή και περισσότερους υπολογιστές, τη συχνότητα εμφάνισης βλογών, την εξοικείωση με εφαρμογές προστασίας του υπολογιστή και το ποσοστό των μαθητών που γνωρίζει την ύπαρξη και λειτουργία της εικονικής επιχείρησης. Ειδικότερα, σχεδόν οι μισοί μαθητές του σχολείου μας έχουν έναν δικό τους υπολογιστή, ενώ περίπου 3 στους 10 μαθητές έχουν 2, γεγονός που σημαίνει με απλά λόγια ότι υπάρχουν πολύ πιθανοί πελάτες της εικονικής επιχείρησης του σχολείου. Όπως βλέπετε, μέχρι στιγμής έχουμε παραλάβει και επισκευάσει 11 μονάδες οι οποίες έχουν ψηφιστεί 11, 7 οθόνες οι οποίες έχουν ψηφιστεί 5, μερικά οθόνες ποντικές κλπ. Μετά το τέλος του δευτέρου μήνα λειτουργίας της επιχείρησης, προέκυψε ένας ευχάριστος μονοκέφαλος. Ένας σχετικά ευχάριστος αριθμός εξοπλισμού πληροφορικής δωρήθηκε στην επιχείρησή μας, ο οποίος είτε δεν μπορούσε να το σκεφτεί, είτε ήταν αρκετά παλιός και οι διευθύντες του δεν το χρειαζόταν σαν. Έπρεπε να αφήσουμε αυτό το τάρμα. Το πορτάλι της παιδιά σίγουρα όχι. Πρακτήκαμε αρκετά στο ίντερνετ και ανακαλύψαμε ότι η καλύτερη λύση βρίσκεται στο τρίπτυχο «Ενωτώστε, επαναχρησιμοποιήστε, ανοιχτώστε». Μετά από αυτό αποφασίσαμε να επεκτείνουμε τις υπηρεσίες της επιχείρησής μας και σε αυτόν τον τομέα αυτή ήταν η αρχή της αρχής της νέας συγκρίνησης του Παύλου. Ειδικότερα αποφασίσαμε να απευθυνθούμε στους